Φεστιβάλ Κασάνδρας 2018 είναι το 26ο φεστιβάλ. Μιλάμε για μια διοργάνωση που γίνεται 26 συνεχόμενα χρόνια και όπως ξέρουμε όλοι έχουν περάσει παγκοσμίου φήμης ονόματα της ξένης και της ελληνικής μουσικής και όχι μόνο αλλά και του θεάτρου με πολλές ξεχωριστές συναυλίες. Φέτος το φεστιβάλ ξεκινάει 21 Ιουλίου και καθυστερήσαμε περίπου μια εβδομάδα λόγω του Μουντιάλ που είχαμε αυτό το καλοκαίρι. Ξεκινάμε με μια συναυλία ξεχωριστή για τον τόπο μας, με έναν ντόπιο καλλιτέχνη, Χαλκιδικιώτη. Πρώτη φορά έρχεται στο φεστιβάλ, το Σοκράτη Μάλαμα, μαζί με τον Παπακοσταντίνο το Θανάση. Θα έλεγα εγώ ότι άργησε, έπρεπε να έχει έρθει από προηγούμενα χρόνια. Και όπως κάθε χρόνο συνεχίζουμε με μια γκάμα, μεγάλη γκάμα συναυλιών και θεατρικών παραστάσεων. Έχουμε τα κλασικά έργα, φέτος έχουμε την Αντιγόνη του Σαχαρνής και μια εμβόλυμη παράσταση που δεν έχει μπει στο πρόγραμμα, προέκυψε την τελευταία στιγμή, είναι η Ηλέκτρα της 11 Αυγούστου με την κυρία Παπαλιγούρα. Έχουμε τη συναυλία τη μεγάλη που κορυφώνονται οι εκδηλώσεις 15 Αυγούστου με τον κύριο Ρέμο και την κυρία Παπαρίζου και κλείνει το φεστιβάλ με την τελευταία συναυλία του κυρίου Νταλάρα με τον Μαχαιρίτσα. Πιστεύω καλύπτουμε όλα τα γούστα και φυσικά και τους μικρούς μας φίλους. Έχουμε δύο παιδικές παραστάσεις, το Ξαναζού και τον Γύρο του Κόσμου σε 80 μέρες με το Χάρη Ρώμα.